στο μαγικό δάσος. Η πριγκίπισσα Μανταλένα έψαξε παντού, κάτω από το τραπέζι, πίσω από το μεγάλο βάζο, πάνω από το ενιδρίο, αλλά δεν βρήκε πουθενά. Μα πού έχει πάει αυτή η άτακτη γάτα? Καθώς έψαξε στο βασιλείο του κήπου, έναν κύριο αέρας φύσηξε και η πριγκίπισσα Μαγδαλένα τρόμαξε. Ο αέρας ήρθε από το μαϊμένο δάσος, το δάσος που συνορεύε με το παλάτι. Ναι. Τελευταία ακούεται κάτι τρομερό ήχος από κοινό στην πλευρά, ειδικά στις κρύες νύχτες. Νιάου. Ακούεται ξαφνικά η νέφη μου. Φώναξα η πριγκίπισσα και έτρεξε προς το μαγικό δάσος χωρίς δεύτερη σκέψη. Έλενα! Έλενα, σε παρακαλώ, Έλενα. Το πολύχρωμο φύλλο των δευτέρων μαγείεψα την πριγκίπισσα και για μια στιγμή ξέχασα την αγωνία της, ώσπου άκουσε ένα ακόμα τσιριτό νιάου. Έλενα, σε παρακαλώ, Έλενα, διαβάζουμε βιβλίο, όχι εσένα. Έλενα, κάνεις πελάρες, Έλενα. Έλα. Τι έλα? Έτρεξα ανάμεσα στα χρυσά δέντρα και μόλις αντίκρισε την γατούλα, φώναξε με λαχταρά η νέφη μου και την πήρε στην αγκαλιά της. Πόσο άλλοτε η νέφη δεν ήταν τόσο ταλαιπωρημένη. Δεν θα κάνεις πελάρες. Πάρε την καρτιά. Το διάβασμα θα το κάνουμε μέσω του Google. Μαζί δύο πριγκίπισσες επέτρεψαν το μαγικό δάσος με όλα όσα είχαν αγαπήσει τα ζώα. Άκουσέ με! Τα ζώα άρχισαν να μιλούν από γλώσσα που δεν την καταλαβαίνονταν πριγκίπισσες. Απλά λίγα λεπτά δείχνω το βιβλίο. Πρέπει να γυρίσουμε πάλι στο παλάτι. Φοηθήκαν τα ζωάκια. Έλενα! Πονώ, ναι. Έλα, φέρ μου τον κότσο. Είχα φτάσει. Θα φροντίσουμε εμείς, είπε η πριγκίπισσα. Τα μαγικά ζώα δεν μπορούν να κρύβονται τη χαρά και την
anacofecidos. Μια πολύ χαριγεννέφη που κουλουριάστηκε στην αγκαλιά της Μανταλένα. Κλείσε τα μάτια σου και ονειρέψου, την ψιβήρισε η μικρή πριγκίπισσα. Είναι η πιο τυχερή γάτα του κόσμου, σκέφτηκε η νέφη και γουργουρίσε την αγκαλιά της πριγκίπισσα Magdalena. Și a găsit pisica. Vă mulțumim! La revedere!